Μια εκτεταμένη παρέμβαση που δεν έχει προηγούμενο συνεχίστηκε και τις ημέρες των εορτών στις σχολικές μονάδες Καλαμάτας. Αφορμή τις διακοπές τώρα λόγω των Χριστουγέννων, όλα τα συνεργεία του Δήμου Καλαμάτας δουλεύουν τα σχολεία σήμερα συγκεκριμένα και αυτό βέβαια πραγματικά είναι έτσι εντυπωσιακό. 12 συνεργεία του Δήμου αλλά και ιδιωτών δουλεύουν αυτή τη στιγμή και αναβαθμίζουν τις εγκαταστάσεις. Θα συνεχίσουμε, είμαστε στο Μπενάκιο τώρα. Μετά θα πάμε στο Ειδικό Επαγγελματικό Γυμνάσιο Λύκειο, στο Τέταρτο Λύκειο. Θα πάμε γενικότερα σε διάφορα σχολεία να δούμε την εξέλιξη των εργασιών εκεί. Όμως είναι πολύ θετικό ότι μπορούμε, έχουμε τη δυνατότητα ως Δήμος να παρεμβαίνουμε και να υλοποιούμε, έτσι, να βελτιώνουμε τις συνθήκες για τα παιδιά μας. Τόσο από την εργολαβία που είναι σε εξέλιξη, αλλά όσο και από τα δικά του συνεργεία, ο Δήμος Καλαμάτας προχωρά και με την συνεργασία της Ένωσης Συλλόγων Γονέων και Κηδεμών του Δήμου Καλαμάτας σε μια σειρά από παρεμβάσεις. Η εργολαβία που έχουμε σε εξέλιξη είναι των 800.000, αλλά ο Δήμος Καλαμάτας συγχρόνως έχει και τόσα πολλά συνεργεία που σίγουρα υλοποιεί μια ακόμα αντίστοιχη εργολαβία. Είναι βέβαιο αυτό. Σήμερα παρακολουθούμε, προσπαθούμε να δούμε σε πολλά σχολεία μαζί με τον Δήμαρχο και με τον Αντιδήμαρχο πού βρίσκονται οι εργασίες των σχολείων. Χαιρόμαστε σαν Ένωση που βρίσκουμε τηλέφωνα ανοιχτά, πόρτες ανοιχτές και βλέπουμε πράγματα να γίνονται που τα προηγούμενα χρόνια ίσως είχαν παραμεληθεί λίγο. Χαιρόμαστε πολύ γι' αυτό. Ο ρόλος μας είναι να εντοπίζουμε προβλήματα και είναι μετά η υποχρέωσή μας αυτά τα προβλήματα να τα φέρουμε σε αρμόδιες αρχές. Καλούμε τους γονείς, καλούμε τους συλλόγους να είναι κοντά στα σχολεία τους, να εντοπίζουν τα προβλήματα, να έρχονται σε επικοινωνία μαζί μας γιατί είναι πάρα πολλά τα προβλήματα. Και εμείς να κάνουμε το ρόλο μας και να απευθυνόμαστε στις αρμόδιες αρχές. Τώρα το ότι τα σχολεία, π.χ. όπως εδώ στο 5ο Μπενάκιο, παραδείγματος χάρη, θα έπρεπε να υπάρχει ένα άλλο σχολείο, ότι δεν είναι ένα σχολείο του 2023, προφανέστατα. Προσπαθούμε όμως να κάνουμε το παραμικρό που θα βελτιώσει την καθημερινότητα των μαθητών μέχρι να δημιουργηθεί το νέο σχολείο. Ό,τι μπορούμε για την ασφάλεια και την υγιεινή τους. Οι Λέβητες είναι όλοι ελεγμένοι. Έχουμε πάρει πιστοποιήσεις, έχουμε τακτική συντήρηση και παροχή υπηρεσιών αλλά και ανταλλακτικά. Όπου χρειάζεται να κάνουμε αντικατάσταση, κάνουμε αντικατάσταση και προφανώς όλα μας τα σχολεία έχουν καύσιμα για να μπορούμε να τα επεξέλθουμε στη χειμερινή περίοδο.